Καλησπέρα παιδιά, στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξω το account μου στο Brawl Stars. Come on, let's go gang. Εδώ έχω 17.900 κύπελα, 1164 3v3 wins, στο solo 356 και στο duo 657 και το winning streak μου είναι 11. Τώρα πάμε στους brawlers. Έχω 48-76. Καλά, το brawler αυτό έχω παρακολουθήσει από Shelly, έχω Bandita Shelly και την Classic Shelly. Έχω και τα δύο gadget και τα δύο star power. Nita έχω και τα δύο gadget. Colt έχω τον Rockstar Colt, τον Outlaw Colt, τον Handsome Colt, τον Dark Angel Colt, δύο gadgets και το Hypercharge. Έχω τον Touchdown Bull, τον Linebacker Bull και τον Barbarian King Bull και έχω το ένα gadget του. Βλέπετε και τα ranks. Brock δεν έχω gadget, δεν ξέρω γιατί. Καλά, ας μην μιλήσουμε για αυτήν την σκηνάρα που σε λίγο καιρό μάλλον θα το πάρω. Primo δεν έχω τίποτα, μόνο gadget, όχι skin, νομίζω. Ναι, δεν έχω skin. Barley έχω Golden Barley και Wizard Barley και τα δύο τα gadgets. Poco έχω τον True Silver Poco και τα δύο τα gadgets. Εάν και θέλω αυτό το Star Power είναι κατασπασμένο. Ρόζα δεν έχω τίποτα γιατί δεν παίζω, για κάποιο λόγο έχω τα δύο τα gadgets. Για κάποιο λόγο την έχω 16 rank. Jessie έχω τον Doll Jessie που την πήρα πριν λίγο καιρό και το ένα gadget το καλό. Dyna, True Silver, Dyna και Classic. Έχω αυτά τα δύο τα gear και τα δύο τα gadget και το Hypercharge. Tick έχω Snowman Tick και αυτό και τα δύο τα gadgets. 8-bit έχω τον 8-bit Classic, κανένα gadget, κανένα star power. Rico έχω Chicken Rico και Firefly Rico από τον Brawl Pass. Daryl έχω Mega Box Daryl και Omega Box Daryl. Penny, Trash Panda Penny και αυτή από τον Brawl Pass και τα δύο τα gadget. Και στο Rico το ένα το σπασμένο το gadget. Carl το Goblin Carl και το gadget. Constructor Jackie και το ένα gadget. Bo έχω τον Ho-Ho-Bo και τον Warrior Bo από αυτό το παλιό αλλά τώρα την έχουν κάνει rework. Mean Girl Lems και το Star Power. Stu και Σου. Κάτσε λίγο το μπάκι Stu, τέλος πάντων. Η Pink Piper και το ένα gadget. Τίποτα επειδή δεν παίζω καθόλου και για κάποιο λόγο την έχω 15. Frank 19 rank και τα δύο τα gadget και μπρομιζέλα. Wow, hardcore. Edgar, Blackbird Edgar, τα δύο Star Power και αυτό το Star Power που με βολεύει. Θα σας δείχνω αυτούς που έχω πιο high mastery και τον έχω Bronze 3. Grom με ένα gear. Bonnie τίποτα. Game τίποτα. Έχω Sigalette και τα δύο τα gadget. Out of my way, Greenhorn. Bell έχω την Ivy Bell, ένα gadget και ένα Star Power. Ash έχω τον Krampus Ash. Και να μου προτείνετε ένα gadget, αν και νομίζω αυτό το Chilpin είναι καλύτερο μου. Ναι, νομίζω αυτό είναι καλύτερο. Mandy δεν έχω skin. Rank και Lori έχω και τα δύο Star Power. Rank 25 και Silver 2. Και είμαι πολύ κοντά για Silver 3. Εν τω μεταξύ χτες πήγα Rank 25. Mortis δεν έχω κάτι. Κάτσε αυτό το είχα αυτό να κάνει. Τέλος πάντων. Τάρα δεν έχω γιατί την κέρδισα πριν λίγο καιρό από Legendary Star Drop. Mr. P, Agent P, Squeak, Moon Bunny Squeak.
γράψει τίποτα γιατί δεν έπαιζε, αλλά τώρα θα παίζει. Buzz τον Kaiju Buzz. Buster τον Chainsaw Buster από τον Brawl Pass. Gray δεν έχω γιατί μάλλον να τον μαζέψω Blinks θα πάρω αυτό, είναι πολύ ωραίο. Μίκο δεν έχω. Έχω το ένα gadget και τα 2 Star Power στο Gray και το ένα gadget στο Μίκο και το Hyper Charge. Spike, έχω Mask Spike και Logma Spike και έχω και τα 2 gadgets, είναι και τα 2 στο μένα. Amber, έχω Frost Queen Amber και τα 2 τα gadgets. Surge, δεν έχω κάτι. Και Chester, έχω τον Dark Chester. Και τώρα νομίζω, είμαι σε αυτή την club, την Grandland Pro. Την έχω φτιάξει εγώ από παλιά. Παιδιά, θα σας προτείνω να μπείτε, είναι πολύ καλή club. Θέλουμε να φτάσουμε και σε περισσότερα άτομα. Και αυτό, όσοι θέλετε μπορείτε να μπείτε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε και άλλο βίντεο με Brawl Stars πείτε μου, και επίσης συγγνώμη που είχα να ανεβάσω πολύ καιρό. Bye.